4, 3, 2, 1. Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, είμαι ο Chris και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε ένα hobby από το Roblox. Και συγκεκριμένα έχω αποφασίσει ποιο hobby θα παίξουμε. Το hobby είναι αυτό εδώ πέρα. Λέγεται Barry's Prison Run. Πάμε να ξεκινήσουμε. Φορτώνει τώρα το hobby για να ξεκινήσουμε. Μας λέει αν θέλουμε να το βάλουμε στα αγαπημένα μας. Εμείς θα το βάλουμε. Χαμηλώνουμε και λίγο τον ήχο και μπορούμε να ξεκινήσουμε. Το hard μας το έχει κλειδωμένο, οπότε θα ξεκινήσουμε από το easy. Και εδώ πέρα μας λέει αν θέλουμε να είμαστε το πρώτο άτομο ή το τρίτο. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς τι εννοεί, οπότε θα ξεκινήσουμε ως το τρίτο άτομο, γιατί όχι. Για να δούμε. Είμαστε εδώ πέρα, υπάρχουν μερικά βελάκια που μας δείχνουν πάνω στο κρεβάτι. Μας δείχνουν να πάμε από εκεί πέρα. Μαζέψαμε και μερικά λεφτά. Είμαστε μέσα στον αεραγωγό τώρα και προχωράμε. Μας βγάζει εδώ πέρα κάπου που έχει, αν μπορώ να καταλάβω καλά, είμαστε μέσα στον αεραγωγό. Όχι, χάσαμε. Κάτι πάτησα λάθος. Για κάποιο λόγο δεν πατιέται καλά το κουμπί. Λοιπόν. Ωραία, το πρώτο το κερδίσαμε. Πάει και το δεύτερο. Όχι, στο τρίτο χάσαμε. Είχα ξαναπαίξει παλιά αυτό το hobby και έχανα συνέχεια σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι. Για να δούμε τώρα αν θα τα καταφέρουμε. Πάλι χάσαμε. Είναι λίγο δύσκολο το συγκεκριμένο. Και το συγκεκριμένο checkpoint είναι λίγο δύσκολο, γιατί υπάρχει μεγάλη απόσταση μεταξύ αυτών που πρέπει να πηδήξουμε. Λοιπόν, τα καταφέραμε και συνεχίζουμε. Τώρα μας λέει ότι πρέπει να πατήσουμε αυτό το κουμπί. Λοιπόν, τώρα που το πατήσαμε έχουν ελευθερωθεί αυτά εδώ. Πήγα να πω ότι είναι εύκολο.
παραλίγο να σκοντάψουμε. Πάλι χάσαμε, είναι αρκετά μεγάλη η απόσταση μεταξύ των δύο παραθύρων. Πώς να τα πούμε αυτά. Όπα, παραλίγο να τα καταφέρουμε. Τα καταφέραμε. Πάμε στο επόμενο. Όχι, χάσαμε στο τελευταίο. Στο τελευταίο άλμα. Κατάλαβε εδώ πέρα τι πρέπει να κάνεις. Πρέπει να πηδάς όσο πιο κοντά γίνεται. Δεν θέλει φόρα δηλαδή αυτό εδώ το άλμα. Τα καταφέραμε. Θέλω να σας πω ότι το Roblox είναι μια καινούρια σειρά στο κανάλι, η οποία αν θέλετε κι εσείς να τη συνεχίσω και να παίξουμε διάφορα hobby. Όχι, γιατί συνέχεια χάνουμε σε αυτό. Τα καταφέραμε. Δεν θέλω να το χωσουζέψω. Όχι, χάσαμε. Η άλλη παίκτρια που ήταν μπροστά μας τα κατάφερε, πέρασε. Τα καταφέραμε. Λοιπόν, τώρα μας δείχνει ένα βελάκι ότι πρέπει να πάμε και να πάρουμε αυτό εδώ το εργαλείο, αυτό το κλειδί, και μας λέει ότι πρέπει να χτυπήσουμε εδώ πέρα. Γιατί δεν ανοίγει. Έχει και κάποια λεφτά εδώ πέρα. Τα πήραμε. Το θέμα όμως τώρα είναι να καταφέρουμε να περάσουμε. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν μας αφήνει να περάσουμε. Πώς μπαίνει το κλειδί. Είμαστε ήδη στα 7 και 25 δευτερόλεπτα και έχουμε 16 ευρώ.
Τα καταφέραμε. Χτυπήσαμε ακριβώς πάνω στην πόρτα. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα υπάρχει ένας φύλακας, τον οποίο πρέπει να αποφύγουμε και να ανέβουμε στη σκάλα. Υπάρχει εδώ πέρα ένα βελάκι, όπως μπορείτε να δείτε, το οποίο μας λέει να ανέβουμε πάνω σε αυτό το σωλήνα. Όχι, έρχεται ο φύλακας. Μας έπιασε. Σκοπός είναι να πατήσουμε το κουμπί. Όχι, ήμασταν πάρα πολύ μακριά. Πάλι μας έπιασε. Είναι δύσκολο το συγκεκριμένο. Αυτό γιατί το κρατάω ακόμα. Γιατί δεν μπορώ να το αφήσω. Έχει κολλήσει το παιχνίδι, δεν με αφήνει να κουνηθώ. Ωραία, εντάξει. Όπα καλά, αυτός γιατί με χτυπάει. Δεν νομίζω ότι το χρειάζομαι αυτό. Όχι παιδιά, για λίγο δεν το πάτησα, το είδατε. Για λίγο. Είναι πάρα πολύ περίεργο αυτό. Όχι, θα μας πιάσει. Δεν τα καταφέραμε και κάνει και jump scare. Πάλι για λίγο δεν καταφέραμε να πατήσουμε αυτό το κουμπί. Παιδιά, νομίζω κάποιος έχει πατήσει ήδη αυτό το κουμπί. Μας έπιασε. Λίγο πριν καταφέρουμε να ανέβουμε. Πάμε ξανά. Έχει αρκετά λεφτά όπως βλέπετε στο δρόμο, αλλά δεν μπορώ να τα πάρω γιατί θα χάσω. Σίγουρα θα μου πιάσει ο φύλακας. Όπα, τα κατάφερα. Έρχεται. Όχι, πού πήγε. Α, κατέβηκε κάτω. Μάλλον το παιχνίδι δεν του δίνει τη δυνατότητα να ανέβει πάνω στους σωλήνες. Όπα, θα πέσω. Όπα, παιδιά, παραλίγο να πέσω κάτω στο φύλακα. Όχι ρε φίλε! Με έριξε ο άλλος κάτω. Πού να παίζει και να τσακιστεί, τώρα θα μας πιάσει σίγουρα. Όχι, μας έπιασε. Εντάξει, έπεσε κι ο άλλος. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί με έριξε. Δεν θα κέρδιζε κάτι. Θα μας πιάσει. Μας έπιασε. Ρε φίλε,
Αυτός ο τέτοιος μας έριξε, γιατί τώρα? Μας έπιασε. Τρέχουμε γρήγορα. Πριν μας πιάσει. Μας έπιασε. Πάλι. Λοιπόν, αυτή τη φορά θα το καταφέρω. Τρέχουμε. Όχι. Μας έπιασε πάλι. Όχι. Έκανα βλακεία και μας έπιασε. Τώρα θα τα καταφέρω. Πού είμαστε? Πρέπει να κρυφτούμε γρήγορα. Όχι, πάλι ήρθε. Άμα σε δει μετά δεν μπορείς να κρυφτείς ξανά. Παιδιά, γιατί κοιτάει μόνο εμένα? Όχι. Γιατί με πιάνει συνέχεια, γιατί είναι τόσο δύσκολο να το ξεφύγεις? Μήπως διαλέξαμε δύσκολο όμπι? Όχι. Μας έπιασε πάλι. Ρε φίλε, δεν μπορώ να το καταλάβω. Γιατί? Έλα. Όχι. Όχι, θα μας πιάσει. Μας έπιασε. Ρε, κάνει και jump scare, αυτό είναι χειρότερο. Δεν μπορείς τουλάχιστον να μην πετάγεται? Ρε, δεν το πιστεύω, πήδηξε από πάνω, τα κάγκελα. Το είδατε που ήρθε από πάνω? Δεν κατέβηκε από τη σκάλα. Λοιπόν, μου έχει σπάσει τα νεύρα αυτός ο φρουρός. Όχι. Πάμε ξανά. Με είχε εκνευρίσει λίγο αυτό. Αρκετά βασικά. Πρέπει να το περάσω. Όχι, πάλι. Παιδιά, ξέρετε τι έχω καταλάβει? Θα χάσουμε. Έχω καταλάβει ότι είναι διαφορετικός αστυνομικός, δηλαδή σε μένα φαίνεται αυτός ο αστυνομικός και γι' αυτό τρέχει μόνο πάνω μου. Αυτό δεν τρέχει να πιάσει τους άλλους. Τους άλλους είναι άλλος αστυνομικός.
Όχι, για λίγο. Μας έπιασε. Παίζουμε ήδη 17 ολόκληρα λεπτά. Μας έπιασε πάλι. Πάμε. Αυτά που δεν μπορώ είναι αυτοί οι τύποι που σε κυνηγάνε. Οχ. Δηλαδή σε διάφορα όμπις έχει τέτοιους που σε κυνηγάνε. Αυτούς δεν μπορώ. Με τίποτα όμως δεν μπορώ να τα καταφέρω με αυτούς. Αυτός εντάξει. Παλεύεται. Έχω δει και πιο δύσκολους. Μας έπιασε ρε φίλε. Είχα πάρει φόρο, θα τα κατάφερνα. Όχι, πάλι μας έπιασε για λίγο ρε, γιατί δεν τα καταφέρνω. Πάμε. Όχι, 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 όχι. Πάμε ξανά. Ναι, τα κατάφερα. Έτσι και έρθει κανένας και με σμπρώξει. Παιδιά, ξέρετε τι φοβάμαι? Μήπως δεν είναι πατημένο το κουμπί? Αλλά όχι, πριν είχε πολλούς και πέρασαν όλοι. Τόσο αν το κουμπί είναι ξεχωριστό για κάθε παίκτη. Παραλίγο να χάσουμε. Ναι, παιδιά, είναι ξεχωριστό. Όχι ρε φίλε, πάλι δεν το πάτησα. Ελπίζω τουλάχιστον να μην χρειάζεται σε κάθε πίστα να το πατάς. Δηλαδή να πρέπει... Ρε, γιατί δεν πατιέται? Εντάξει, τώρα άργησα εγώ λίγο. Πιάσε με, το πάτησα. Ξεκινάμε.
Όχι, με πιάσε. Δεν είχα σκεφτεί να πατήσω το κουμπί από πριν. Αν είχα επιμείνει να το πατήσω και δεν συνέχιζα, τώρα θα ήμουν απάνω. Πάμε. Όχι! Ανέβηκα και έπεσα. Εδώ, πιάσε με. Ναι. Τα καταφέραμε. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω, είναι ανοιχτή η πόρτα του αεραγωγού. Ωραία. Επιτέλους καταφέραμε να το περάσουμε. Τώρα δεν μας σταματάει τίποτα. Μπήκαμε μέσα στον αεραγωγό και μας έριξε κάτω. Πού βρισκόμαστε? Τώρα μας βγάζει σε κάτι τουαλέτες. Μας δείχνει να... Κάποιος έχει σκάψει. Μας λέει ότι πρέπει να πάρουμε το φτιάρι και να σκάψουμε. Wow, έχουμε βρεθεί σε ένα μέρος που έχει λάβα. Και πρέπει να πηδάμε στις πέτρες. Εντάξει, είμαι καλός σε αυτό. Αυτό ήταν ψεύτικο. Όχι. Κάτι μου λέει πως αυτό θα είναι άλλο ένα από αυτά που θα μας σπάσουν τα νεύρα. Τα καταφέραμε. Περάσαμε και τώρα μας δείχνει ένα κρανίο.
παίζουμε ήδη 27 λεπτά. Α, τι ήταν αυτό? Είναι μια γιγάντια μπάλα φτιαγμένη από πέτρα ή λάβα, δεν ξέρω. Ναι, είναι φτιαγμένη από λάβα. Περιμένουμε να ξαναπεράσει. Λοιπόν, έχει εδώ πέρα ένα μέρος να κρυφτείς. Για να δούμε πότε θα περάσει. Και τώρα μας δείχνει ότι πρέπει να πάμε στο επόμενο. Όχι. Όχι, λεφτά εκεί πέρα. Α! Αυτό μάλλον είναι το τελευταίο, γιατί βλέπω μια σκάλα την οποία πρέπει να ανέβουμε. Τι είναι αυτός? Όχι πάλι τέτοιοι. Λοιπόν, παιδιά, δεν μας βλέπει. Δεν ξέρω πώς μπορούμε να το ανοίξουμε. Θα χρησιμοποιήσω... Όχι, μας έπιασε. Όχι. Πώς μπορούμε να την ανοίξουμε αυτήν την πόρτα? Έχει εδώ πέρα μια πόρτα που είναι ανοιχτή. Μάλλον πρέπει να μπούμε σε αυτή για να ανοίξει. Ναι. Όχι, μας έπιασε. Όχι, για λίγο. Από ένα αστυνομικό τμήμα που βρεθήκαμε είναι... Όχι. Μας έπιασε. Μάλλον πρέπει να περιμένουμε να πάει από την άλλη πλευρά για να μας δώσει περισσότερο χρόνο. Περιμένουμε λίγο για να δούμε αν θα πιάσει. Τώρα. Γιατί δεν πατιέται? Γιατί δεν πατιότανε? Αυτό είναι. Είχαμε πολύ περισσότερο χρόνο. Το καταλάβατε κι εσείς. Γρήγορα. Ελπίζω να τα καταφέρουμε. Ναι, το σηκώσαμε. Τι έγινε? Εντάξει, δεν μπορεί να μας ακολουθήσει εδώ πέρα. Όχι! Πέσαμε στη λάβα.
Το καταφέραμε. Ωραία. Όχι! Όχι, καήκαμε. Κυριολεκτικά. Το καλό είναι ότι πρέπει να κάνει τον κύκλο για να έρθει σε εμάς. Όχι! Πάλι πέσαμε στη λάβα. Τα καταφέραμε. Όχι! Όχι, χαζομέρα κάναμε. Φύγαμε τη λάθος ώρα. Παρ' όλα αυτά τα καταφέραμε. Παιδιά, έχουμε πάει 33 λεπτά. Οπότε μάλλον δεν θα το ολοκληρώσουμε το όμπι. Γράψτε μου στα σχόλια άμα βλέπετε αυτό το βίντεο και αν σας άρεσε. Και αν θέλετε βέβαια να συνεχίσουμε και αυτή τη σειρά. Όχι. Α, δεν πέσαμε στη λάβα. Απλά κατεβήκαμε από την αρχή. Αυτό είναι καλό γιατί θα πρέπει να ξαναχλιτώναμε από εκείνο τον τρομακτικό σκελετό. Ο οποίος σκελετός είναι, τι είναι? Όχι! Τουλάχιστον δεν πέσαμε στη λάβα. Τι ήθελα και το είπα. Λοιπόν, θα παίξω μέχρι 40 λεπτά. Πάλι πέσαμε στη λάβα. Θα παίξω παραπάνω γιατί θα βγει πάρα πολύ μεγάλο το βίντεο. Επίσης θέλω να μου γράψετε στα σχόλια ποιο θέλετε να είναι το επόμενό μας όμπι. Τα καταφέραμε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει αυτό, πρέπει να το γυρίσουμε και μας ανεβάζει κάπου. Πού μας ανεβάζει? Α, εδώ πέρα λέει καφετέρια και security training, δηλαδή προπόνηση security. Α, λοιπόν, το θυμάμαι αυτό το μηχανό από την προηγούμενη φορά που είχα παίξει αυτό το όμπι. Και εδώ πέρα είχα σταματήσει και να παίζω το όμπι γιατί με είχε εκνευρίσει πολύ αυτό το σημείο.
Εδώ πέρα πρέπει να πάρεις ένα energy drink για να καταφέρεις να το περάσεις. Όχι. Όχι, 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 όχι. Όχι. Την τελευταία φορά εγώ εδώ είχα σταματήσει. Λέτε αυτή τη φορά, αν καταφέρω να το περάσω. Μέχρι και εδώ είχα φτάσει. Το είχα δει, ναι, και αυτό. Όχι, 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 όχι. Τα καταφέραμε να ξαναφτάσουμε σε εκείνο το σημείο. Όχι, όχι. Αυτό τώρα ήταν λες και αυτοκτονήσαμε. Κατά λάθος πάτησα το κουμπί για να πηδήξουμε και χάσαμε. Όχι, πάλι έχασα. Πού είμαι τώρα? Παιδιά, μου δίνει τη δυνατότητα να ξανανεύω, δεν το πιστεύω. Τέλειο. Όχι. Πάλι χάσαμε. Λοιπόν, κλείσαμε 40 λεπτό, συγγνώμη. Άντε θα το πάω 45. Μπας και καταφέρουμε να περάσουμε αυτό το σημείο που με έχει εκνευρίσει. Πάλι χάσαμε. Όχι, χάσαμε πάλι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Όχι, πάλι χάσαμε για τον ίδιο λόγο. Θα το αφήσω να περάσει έτσι. Στο 45 λεπτό θα το περάσω. Πάλι χάσαμε. Πάλι φτάσαμε σε αυτά τα
μεταλλικά. Όχι! Ξαναχάσαμε. Λοιπόν, πάμε. Ναι, αυτή τη φορά καταφέραμε. Παιδιά, δεν είχα ξαναφτάσει σε αυτό το επίπεδο. Όχι, έχασα! Μόλις είπα ότι δεν είχα ξαναφτάσει σε αυτό το επίπεδο. Πάλι έχασα. Δεν νομίζω να τα καταφέρω σε 2 λεπτά. Έστω φίλε να φτάσω εκεί πέρα που ήμουνα. Είναι πάρα πολύ άδικο. Όχι, όχι. Λοιπόν, όχι, πάλι το ίδιο λάθος έκανα. Όχι. Τι έγινε? Λοιπόν, δεν προλαβαίνω άλλο. Έφτασαν τα 45 λεπτά που σας είπα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και εγγραφή στο κανάλι αν θέλετε να συνεχίσετε να με βλέπετε να παίζω διάφορα hobbies στο Roblox. Γράψτε μου εσείς αν περάσετε το σημείο που έφτασα εγώ ή μέχρι σε ποιο σημείο φτάσατε. Και επίσης γράψτε μου και ποιο θα θέλετε να είναι το επόμενο hobby που θα παίξουμε. Τα λέμε σε ένα ακόμα βίντεο. Γεια σας!